τα μάτια πάλι νιώθω devil. Στούντιο Αλέξη φουσκωμένη τσέπη. Πρώτος μες στο hood που φοράγα πράτα. Πρώτος μες στο hood που θα πάρω πέντη. Μάδα ενωμένη δίπλα μου αλήτες. Σκάμε blacked out με αγαπάνεις τρύπες. Μπαίνουμε στο κλαμπ σαν ανελιστία. Μας ξέρουνε από το Βραχάμι μέχρι Memphis. Κάνω whipping κιλός. Βράζω πίνω, μαγειρεύω, βράζω δίνω. Χρήμα καθαρίζω σαν να με πλητήριο. Δεν σταματάω μέχρι να βγάλω ένα μύριο. Άμα πω μέσα στο χώμα θα είστε νούμερο 3. Σαν αρσιβάρο σηκώνω πάνω την κομπανία. Είστε αστείο. Εγώ είμαι παροιμία, παρανομία. Εσείς είστε για καλυστία. Η ομάδα μου στον Τάλα φέρει Μπαρσελώνα. Για να φλεξάρω τι έχω κάνει έχω χύσει δρότα. Ό,τι λέω μόνο ευθεία δεν μ' αρέσει σπότα. Θα σου ρίξουνε στα πόδια πάνω από το χότα. Παλιά βάραγε το Nokia το Motorola. Έφαγα πόσα λεφτά μόνο για μια καριόλα. Έβαλα τον εαυτό μου μέσα στο σκοτάδι. Τώρα κοίτα λίγο πάνω μου πως λάμπουν όλα. Λογικό από τη γωνία. Βραχάμισα τη Βαρσοβία. Πάλι πιάσανε τα κρύα. Κοκαίνα κοινωνία.